Η ημερίδα με έναν τίτλο άκρος επίκαιρο, η διαχείριση του στρες κατά τη διάρκεια των πανελλαδικών εξετάσεων και ο ρόλος της οικογένειας και του σχολείου. Ένα θέμα που παραμένει επίκαιρο πάντοτε, κύριε Παπαματεάκη. Πολύ σωστά το είπατε. Το θέμα είναι πάρα πολύ επίκαιρο. Όλοι εμείς που διοργανώνουμε την ημερίδα κάποτε περάσαμε από αυτή τη διαδικασία των πανελληνίων εξετάσεων και βγήκαμε νικητές. Τέτοιες πρωτοβουλίες, τέτοιες ημερίδες είναι πάρα πολύ σύγχρονες που γίνονται υπό το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας και τον εκπαιδευτικό όμιλο Τυπιστάς. Είναι πάρα πολύ χρήσιμες, πολύτιμες θα μπορούσαμε να πούμε, γιατί μπορούν να βοηθήσουν εν της πράγμαση αγόρια και κορίτσια και σε δεύτερο βαθμό βεβαίως και τους καθοδηγητές. Συζητάμε για τη διαχείριση στρες κατά την περίοδο των πανελλαδικών εξετάσεων και ερμηνεύουμε το ρόλο του σχολείου και της οικογένειας. Και ποιος δεν αγχώνεται για τις πανελλαδικές εξετάσεις. Έτσι ακριβώς. Έτσι λοιπόν το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας σε συνεργασία με την Τυπιστά της σκοπεύουμε με στόχο να βοηθήσουμε όσους περισσότερους νέους μπορούμε με αυτή την τρίωρη τουλάχιστον ημερίδα να βοηθήσουμε όσους περισσότερους μπορούμε και γονείς και παιδιά. Αγγίζουμε σήμερα ένα ζήτημα το οποίο απασχολεί πολλούς. Απασχολεί γονείς, απασχολεί μαθητές, απασχολεί καθηγητές, απασχολεί ένα πολύ μεγάλο μέρος της κοινωνίας μας και η αλήθεια είναι ότι σε όλη αυτή την προσπάθεια ο καθένας προσπαθεί να βρει το πάτημά του. Προσπαθεί να βρει το ρόλο του, προσπαθεί να είναι βοηθητικός και επειδή ακριβώς έχουν αλλάξει πολλές συνθήκες των τελευταίων χρόνων, υπάρχει πολύ περισσότερη ενημέρωση, τα παιδιά είναι πολύ πιο προετοιμασμένα και γνωρίζουν τι μέλη γενέστε. Συνεπώς είναι επιφορτισμένα με ένα ακόμα άγχος στο ότι ξέρουν ότι δεν διανύουμε εύκολους καιρούς επαγγελματικά. Συνεπώς οι Πανελλήνιες φαντάζουν μεγάλο σημείο καμπής για τη ζωή τους και αυτό μοιραία δημιουργεί ένα πάρα πολύ μεγάλο άγχος και στρες. Και είμαστε εδώ σήμερα για να βρούμε αυτούς τους τρόπους που υπάρχουν για να γίνει όλη αυτή η συνθήκη λίγο ευκολότερη. Συζητάμε για μια δύσκολη διαδικασία, είναι λίγο ένα τερέν, ένα προπονητικό τερέν μέσα από το οποίο καλούμαστε να μάθουμε εκπαιδευτικοί, γονείς, πώς θα βοηθήσουμε τα παιδιά να αντιμετωπίσουν αυτή τη διαδικασία. Εγώ αρχικά θα ήθελα να ευχαριστήσω για την πρόσκληση το Πανεπιστήμιο Νικόζια, να ευχαριστήσω το DP Studies, γιατί πραγματικά οι συγκεκριμένες εκδηλώσεις μπορούν να βοηθήσουν τους μαθητές, μπορούν να βοηθήσουν τους εκπαιδευτικούς και τις οικογένειές τους για να αντιμετωπίσουμε αυτή τη διαδικασία που πρέπει να το δούμε σαν ένα ταξίδι. Ακριβώς αυτό το ταξίδι θα σχολιάσουμε σήμερα μαζί με τους γονείς και με τους μαθητές που είναι εδώ. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι τα πράγματα σε ό,τι αφορά το στρες και το άγχος έχουν αλλάξει. Υπάρχει μια γενικότερη ποικιλομορφία σε αυτό το οποίο ορίζουμε ως άγχος. Αλλά ναι, υπάρχουν διάφοροι οργανισμοί που μπορούν να στηρίξουν τα παιδιά πλέον για να τους βοηθήσουν να ξεπεράσουν αυτό το κομμάτι που λέγεται στρεσογόνος παράγοντας σε ό,τι αφορά το κομμάτι των πανελλαδικών. Πρέπει να ακούμε τα παιδιά. Μιλάμε με τα παιδιά, αλλά πρέπει να έχουμε λίγο και την ενσυναίσθηση, ένας ορισμός τον οποίο θα τον αναλύσουμε, όπου τα παιδιά πρέπει να τα ακούμε, να είμαστε δίπλα τους, να βλέπουμε τις ανάγκες τους, να νιώθουμε τα συναισθήματά τους για μια επιτυχημένη διαδικασία μέχρι το τέλος των πανελλαδικών εξετάσεων. Είναι πολύ σημαντικό κάποια πράγματα να μπουν σε μια λογική σειρά στο κεφάλι του παιδιού. Δηλαδή, να καταλάβουμε για παράδειγμα ότι το σχολείο και οι βαθμοί του σχολείου δεν είναι ένας τρόπος για να φανούμε εμείς καλύτεροι από τους άλλους. Δηλαδή ο βαθμός έρχεται να επιβραβεύσει, δεν έρχεται να με συγκρίνει, δεν έρχεται να με βάλει στη διαδικασία του ανταγωνισμού πριν τις Πανελλήνιες. Και καταλαβαίνετε ότι οι βαθμοί, για παράδειγμα, οι καθηγητές και το σχολείο είναι ένα κομμάτι, γιατί μέσα από αυτό λαμβάνουν και ένα feedback οι γονείς, οπότε εκεί έρχεται και η αντίδραση μετά της οικογένειας. Μετά τον κορονοϊό τα πράγματα έχουν αλλάξει πάρα πολύ. Οι διαθέσεις των ανθρώπων και οι φοιτητές πλέον ή οι μαθητές πριν μπουν στο φοιτητικό κόσμο έχουν συνειδητοποιήσει, έχουν δει το πώς και των πραγμάτων μέσα από το διαδίκτυο μπορούν να κάνουν μαθήματα. Ή κάνανε μαθήματα μέσα στον κορονοϊό βάσει του διαδικτύου. Αυτό έχει επηρεάσει πάρα πολύ το κομμάτι του άγχους.
Δηλαδή τα παιδιά δεν βιώνανε πλέον το στρες ή το πώς θα πάνε και το τι θα κάνουν στο σχολείο. Το κάνανε όλα μέσω διαδικτύου. Οπότε ήταν το ασφαλές περιβάλλον του σπιτιού, το οποίο σου έδινε το δικαίωμα να εκφραστούν και να έχουν και το χώρο και τη διάθεση να κάνουν αυτό το οποίο ήθελαν να κάνουν. Ως αποτέλεσμα, λοιπόν, αυτό έφερε τα πάνω κάτω σε αυτό το οποίο χαρακτηρίζουμε άγχος. Και τα λέω τα πάνω κάτω. Δηλαδή, θέλετε να πείτε. Όχι. Άλλαξε πάρα πολύ το ρου της ιστορίας σε ό,τι αφορά το κομμάτι του άγχους. Κάποτε το άγχος ήταν ένα πλαίσιο παραγωγικό. Τώρα έχει γίνει πάρα πολύ πιεστικό σε αυτό το οποίο το παιδί θα πρέπει να ανταπεξέλθει. Το κάθε παιδί είναι διαφορετικό, είναι ξεχωριστό. Όπως ακριβώς ξεχωριστές είναι και οι μαθησιακές του ανάγκες και δυνατότητες. Έτσι και τα όρια αυτά για το κάθε παιδί είναι ξεχωριστό. Πρέπει να τα δούμε, πρέπει να τα ακούσουμε, να τα σεβαστούμε και μαζί να προχωρήσουμε μέχρι το τέλος αυτής της διαδικασίας. Καλύτερα μέχρι το τέλος αυτού του ταξιδιού. Τα παιδιά το βασικό πράγμα που χρειάζονται είναι μια καθοδήγηση στο να καταφέρουν μόνα τους να φτάσουν σε μια συλλογιστική και να πάρουν κάποιες αποφάσεις. Αλλά αποφάσεις που θα είναι δικές τους. Για παράδειγμα, είναι πολύ σημαντικό τα ίδια τα παιδιά, αν χρειάζονται βοήθεια και αν χρειάζονται να ενισχυθούν σε κάποια μαθήματα, τα ίδια τα παιδιά να τους ζητήσουν. Τα ίδια τα παιδιά να κάνουν μια έρευνα. Ποιοι είναι αυτοί οι καθηγητές που τους ταιριάζουν, ποιοι είναι αυτοί οι καθηγητές που πρέπει να συνεργαστούν μαζί τους. Πρέπει λίγο να απομακρυνθούμε από την νοοτροπία ότι ο μπαμπάς, η μαμά παρουσιάζεται σαν άλλος Batman και έρχεται να σώσει την παρτίδα. Η παρτίδα ανήκει στο παιδί. Να συνειδητοποιήσει τι είναι αυτό το οποίο θέλει να κάνει το ίδιο και όχι να βασίζεται στο τι του λένε οι άλλοι. Να χρησιμοποιήσει ένα μεγαλύτερο θέλω και όχι ένα πρέπει. Γιατί συνήθως τα παιδιά πλέον τα οποία αγχώνονται περισσότερο έχουν να κάνουν με ένα πρέπει. Το πρέπει των γονιών, το πρέπει του περιβάλλοντος, το πρέπει της κοινωνίας και το πώς αυτά πρέπει να τα απεξέλθουν μέσα σε όλες αυτές τις καταστάσεις. Το τι θα σπουδάσουμε σήμερα δεν γνωρίζουμε αν αύριο είναι το επάγγελμα που θα κάνουμε. Όμως θα αποτελέσει τη βάση για να δούμε, να μάθουμε, να γνωρίσουμε, να κατανοήσουμε τον εαυτό μας και να γίνουμε επιτυχημένοι σε αυτό που μας αρέσει. Βγήκαμε νικητές όχι μόνο γιατί περάσαμε σε μια σχολή της αρεσκίας μας ή σε κάποια άλλη σχολή, αλλά βγήκαμε νικητές γιατί είχαμε να διαχειριστούμε όλη αυτή την κατάσταση. Είχαμε να διαχειριστούμε το άγχος, τις αγωνίες, τις φοβίες μας, το άγνωστο μέλλον, την κούραση, όλα αυτά και τα αντιμετωπίσαμε. Το θέμα λοιπόν είναι επίκαιρο όχι μόνο για αυτούς που δίνουν πανελλήνιες, αλλά και για όλους που δίνουν μια είδους μορφή εξέτασης, αλλά και για όλους τους άλλους που έχουν να αντιμετωπίσουν στον προσωπικό τους στίβο ή στον επαγγελματικό το άγχος σε όλες τις καταστάσεις της ζωής. Και αν αυτό το πράγμα το διαχειριστούν θα βγαίνουν πάντα νικητές στη ζωή τους. Σχεδόν το 10% των φοιτητών γνωρίζουν πού περνάνε, σε ποια σχολή και τι ακριβώς έχουν να αντιμετωπίσουν. Ένα διαχρονικό πρόβλημα. Πολύ δυστυχήσαμε. Όντως, θέλω να πιστεύω ότι με τη βοήθεια του επαγγελματικού προσανατολισμού, με τη βοήθεια πλέον της επιστήμης αυτής που αρχίζει να μπαίνει στις ζωές μας, αρχίζει να μπαίνει στα σχολεία, καθυστέρησε βέβαια στην Ελλάδα, αυτή είναι μια πραγματικότητα, έχει αρχίσει να αλλάζει κάτι. Έχουμε αρχίσει να δημιουργούμε ένα μονοπάτι, το οποίο όμως για να γίνει δρόμος χρειάζεται χρόνος. Νομίζω ότι σιγά σιγά θα τα καταφέρουμε. Θεωρώ ότι ο φοιτητής, ο οποίος μπαίνει σε μια διαδικασία πλέον να ανταπεξέλθει σε αυτό που χαρακτηρίζουμε φοιτητικό κόσμο, έχει πάρα πολλούς ιστρογόνους παράγοντες. Για το αν τελικά θα μπορέσει οικονομικά να ανταπεξέλθει βάσει των δεδομένων που έχει η οικογένειά του και οικονομικούς παράγοντες, αν τελικά θα μπορέσει να στηρίξει την απόσταση, αν είναι μονογονεϊκή οικογένεια, την απόσταση που έχει από τη μητέρα, από τον πατέρα του αναλογικά, και αν τελικά και το ίδιο το παιδί μπορεί να αποστασιοποιηθεί και να σπάσει τον ομφάλιο λόρο. Τα παιδιά σε αυτή την ηλικία δεν θα έπρεπε να έχουν άγχος, όμως δυστυχώς τόσο το στρες όσο και το άγχος, γιατί εξ όσων έχω καταλάβει είναι δύο διαφορετικοί όροι, είναι κάτι το οποίο πάρα πολλά παιδιά δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε να αντεπεξέλθουν και να είναι και πιο θετικά στο να περάσουν την εξέταση με επιτυχία. Αυτό είναι κάτι που τους στερεί ίσως την επιτυχία στην προσπάθειά τους να πάνε ένα βήμα παραπέρα στη ζωή τους. Το DP Studies αποτελεί στρατηγικό συνεργάτη του Πανεπιστημίου Λευκωσίας στην Κρήτη και είναι τιμή για μας που ένα τόσο μεγάλο πανεπιστήμιο και ποιοτικό μας έχει εμπιστευθεί την αντιπροσώπευση σε όλη την Κρήτη. Εδώ στο Ηράκλειο οποιοσδήποτε γονιός ή φοιτητής μπορεί να έρθει στα γραφεία του DP Studies και να ενημερωθεί τόσο για τα προπτυχιακά
διαζώσεις προγράμματα ή εξ αποστάσεως, αλλά και για τα μεταπτυχιακά εξ αποστάσεως που είναι αναγνωρισμένα στην Ελλάδα. Το Deep Studies δηλαδή αποτελεί το κέντρο εισδοχής φοιτητών, αναλαμβάνει όλες τις διαδικασίες ενημέρωσης και εισδοχής των φοιτητών στο Πανεπιστήμιο. Είμαστε σε 2 κτίρια στο Ηράκλειο, εδώ δίπλα που γίνεται η μερίδα στην Κοροναίου 4 και στη Μελίνας Μερκούρη 64. Οπότε αν κάποιος φοιτητής ή γονιός θέλει να ενημερωθεί για το Πανεπιστήμιο, μπορεί να απευθυνθεί στους εκπαιδευτικούς συμβούλους του Deep Studies και να τα μάθει όλα.